Καθαρισμός προσώπου πρωί-βράδυ. 10 στα 10. Ειδικά άμα βάζεις make-up και αντιλιακό, χρειάζεται καθαρισμό σε βάθος. Το 2 φορές δεν είναι υπερβολή, είναι ανάγκη. Μαντιλάκια ντεμακιγιάζ. 2 στα 10. Βολικά ναι, αποτελεσματικά καθόλου. Δεν καθαρίζουν σε βάθος, αφήνει υπολείμματα και δημιουργούν και ρεθισμούς. Αντιλιακό κάθε μέρα. 10 στα 10. Ήλιο σημαίνει κοιλίδες, γύρανση και φλεγμονή. Αν διαλέγεις να βάζεις μία κρέμα τη μέρα, προτείνω να είναι αυτή. Ρετινόλη κάθε βράδυ. 7 στα 10. Εξαρτάται. Αξίζει, αλλά με προσοχή. Πρέπει στην αρχή να μην τη χρησιμοποιείς καθημερινά, γιατί μπορεί να ερεθίσει. Σκράμπ 2 φορές την εβδομάδα. 2 στα 10. Γενικά αποφεύγω το σκράμπ γιατί προκαλεί ερεθισμούς και φλεγμονές. Μάσκες προσώπου. 7 στα 10. Δοσιστικό, ενυδατικό, κατάλληλο για πριν την έξοδο. Όχι υποκατάστατο ενυδατικής, αλλά ωραίο boost. Face mist. 5 στα 10. Αν δεν κλειδώσει με ενυδατική, μπορεί να σε ξεραίνει. Κρέμες νυχτός. 9 στα 10. Το δέρμα σου το βράδυ έχει πολύ μεγάλες ανάγκες, οπότε είναι must μια ενυδατική. Ψυγιάκι για skincare προϊόντα. 2 στα 10. Είναι σχεδόν άχρηστο. Δεν κάνει κακό, απλά δεν είναι απαραίτητο.